One, two, three. Γεια σας, είμαι η Σοφία και καλώς ήρθατε στο Πας Μαγειρεύοντας. Σήμερα θα κάνουμε κεφτέδες που όχι μόνο είναι κεφτέδες, αλλά είναι και θεϊκοί. Και σαν να μην έφταναν όλα αυτά, είναι οι πιο εύκολοι κεφτέδες που έχετε φτιάξει ποτέ, μόνο με 4 υλικά. Πάμε να δούμε πώς θα το φτιάξουμε. Παίρνουμε 3/4 του κιλού κιμά, μοσχαρίσιο, καλής ποιότητας αν θέλετε, πείτε στο χασάπι σας να σας κόψει από τα καλά. Βάζουμε μέσα 1 μέτριο κρεμμύδι ψιλοκομμένο. 3 κουταλιές της σούπας Hellmann's ketchup και 3 κουταλιές της σούπας Hellmann's μαγιονέζα. Τώρα θα μου πεις, πού είναι όλα τα άλλα υλικά, τα αυγά, το λάδι και όλα αυτά που βάζουμε μέσα στους κεφτέδες. Τι είναι η μαγιονέζα βρε παιδιά? Η μαγιονέζα είναι αυγά, λάδι και ξύδι. Άρα δεν χρειάζεται να βάλουμε μέσα τίποτε άλλο, τα έχουμε όλα εδώ και απλά ανακατεύουμε και πλάθουμε. Και εδώ έρχεται το καλό, αν σας αρέσει, αν είστε απτικοί τύποι και θέλετε να πιάσετε, εδώ έρχεται το καλό. Και προσπαθούμε να τα ανακατέψουμε καλά-καλά, να πάνε όλα τα υλικά παντού. Εφόσον το έχουμε ανακατέψει, παίρνουμε λιγάκι και το πλάθουμε. Τώρα, το πάρα πολύ ωραίο είναι ότι θα κάνετε κεφτέδες, όχι κεφτεδάκια που κάνει η μαμά μας, ξέρεις, αυτά τα πίτσικα, τα μικρά-μικρά. Θα κάνουμε έτσι ένα λίγο πιο μεγάλο μέγεθος και το καλό είναι, ορίστε, τόσο περίπου, το καλό είναι ότι δεν τα τηγανίζουμε κιόλας, τα κάνουμε στο φούρνο. Άρα είναι και πολύ πιο υγιεινά και κάνουν και αυτή την καταπληκτική κρούστα από πάνω που κάνει ο φούρνος, ξέρεις, πάνω κάτω. Αν τώρα σας αρέσει πολύ η κέτσαπ, μπορείτε πριν τα βάλετε στο φούρνο να την αλείψετε από πάνω. Προστατεύει λίγο το κεφτεδάκι και γίνεται πάρα πολύ νόστιμο. Δεν θα τους πλάσω και όλους τους κεφτέδες, εντάξει, εμείς θα φάμε, οπότε μπορούμε να το αφήσουμε αυτό λίγο στην άκρη. Και αν θέλουμε να τους καλύψουμε λίγο με κέτσαπ, μπορούμε πάρα πολύ ωραία να βάλουμε εδώ λίγο στην νεκρούλα. Έχουμε και εδώ το ταψάκι και πριν τους βάλουμε μέσα στο ταψάκι, έτσι λιγάκι, και τους βάζουμε μέσα στο ταψί με λίγη κέτσαπ. Τώρα, επειδή εγώ περιμένω καλεστικούς και δεν ξέρω αν σε όλους αρέσει με αυτό το σύστημα, μπορείτε να κάνετε μερικές έτσι με κέτσαπ και μερικές χωρίς κέτσαπ. Το πάρα πολύ καλό με αυτό το κόλπο είναι ότι αν βάλετε κέτσαπ από πάνω, ποτίζει μέχρι μέσα η κέτσαπ και γίνεται πιο αφράτος ο κεφτές και δεν καψαλίζεται τόσο πολύ απ' έξω. Υπάρχουν όμως άνθρωποι που τους αρέσουν λίγο πιο καψαλισμένοι κεφτέδες. Άρα, μερικούς κεφτέδες μπορούμε να τους αφήσουμε χωρίς κέτσαπ, γιατί ούτως ή άλλως η καλή γεύση υπάρχει. Την έχουμε βάλει μέσα. Και απλά τις βάζουμε στο φούρνο. Θα τους αφήσετε στους 180 βαθμούς για 20 λεπτάκια με μισή ωρίτσα, θα τους ελέγξετε και αυτό ήταν. Αφού έχουν περάσει 20 με 25 λεπτάκια, είναι έτοιμα, έχει μοσχομυρίσει στο σπίτι και τα βγάζουμε από το φούρνο. Αυτό ήταν. Αν τα δείτε τώρα, αυτά εδώ είναι με την κέτσαπ και αυτά εδώ είναι χωρίς την κέτσαπ. Το ίδιο νόστιμο είναι, μην σας ανησυχεί. Μπορείτε να τα σερβίρετε μαζί με ριζάκι. Είναι κεφτέδες τόσο ιδανικοί που είναι θεϊκοί. Καλή σας όρεξη, θα τα πούμε την επόμενη φορά στο Πας Μαγειρεύοντας.